Καλημέρα. Είμαστε στη φανταστική Αμουργό. Έχουμε έρθει για 3 ημέρες και θα προσπαθήσουμε να ανακαλύψουμε για λίγο αυτό το φανταστικό νησί των Κυκλάδων, γνωστό για τις ήρεμες, χαλαρές διακοπές, το καλό φαγητό, την πανέμορφη χώρα και φυσικά το απέραντο γαλάζιο. Παραλία Καλοταρίτισσα λοιπόν, από εδώ ξεκινάει το ταξίδι μας στην Αμουργό. Για να μην αδικήσω τις υπόλοιπες, δεν θα πω η καλύτερη, θα πω μία από τις ομορφότερες παραλίες της Αμουργού, για τη χρυσή άμμο, τα τερκουάζ νερά, σε συνδυασμό με τα καϊκάκια δημιουργούν ένα όμορφο φυσικό τοπίο που θες να κάτσεις, να κλείσεις τα μάτια, να ακούς τον ήχο της θάλασσας και να ξεχάσεις το οτιδήποτε σκεφτόσουν μέχρι πριν έρθεις εδώ. Μετά την παραλία, ακριβώς μετά την παραλία που είμαστε πριν, δίπλα, υπάρχει άλλο ένα σημαντικό αξιοθέατο που πρέπει να επισκεφτεί κάποιος που θα έρθει στην Αμουργό. Εδώ, στην κάτω μεριά, στο νότιο κομμάτι του νησιού, είναι το ναυάγιο που βλέπετε πίσω μου. Πάμε να το εξερευνήσουμε. Αυτό λοιπόν είναι το ναυάγιο Ολύμπια. Όπως καταλαβαίνετε, για να είναι ναυάγιο, ισχυροί βοριάδες, κακή εκτίμηση του καπετάνιου, ο οποίος έψαχνε ο καημένος να βρει σημείο χωρίς αέρα. Κάτι λένε έγινε λάθος στην Άγκυρα, οπότε παρασύρθηκε στα βράχια. Λένε ότι αν παρατηρήσεις την πλώρη ακόμα φαίνεται το παλιό όνομα του καραβιού, το οποίο ήταν Inland. Το συγκεκριμένο ήταν το Olympia, έτος κατασκευής 1950, κυπριακή σημαία. Γενικότερα η Αμουργός έγινε γνωστή σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο και στην Ελλάδα, μπορώ να πω, μέσα από την ταινία Το Απέραντο Γαλάζιο, γαλλική ταινία, και ο δημιουργός της δεν είχε εξαιρέσει το συγκεκριμένο σημείο από την ταινία, το οποίο μέσα από την ταινία έγινε γνωστό σε όλο τον κόσμο και ένα από τα σημεία ενδιαφέροντος για να επισκεφτείς όταν έρθεις στην Αμουργό. Οι ντόπιοι κάτοικοι της Κολοφάνας διηγούνται εκείνη την ημέρα γεμάτη δυνατό βοριά, με το πλοίο να ψάχνει να προσεγγίζει κάποιο σημείο με λιγότερο αέρα. Όμως η εσφαλμένη εκτίμηση του καπετάνιου στην προσπάθειά του να ρίξει άγκυρα είχε σαν αποτέλεσμα το σκαρί να προσαράξει επάνω στα βράχια. Το κύμα και η ατμόσφαιρα στο σημείο δημιουργεί στον επισκέπτη μια παράξενη και μυστηριώδη αίσθηση ακόμη και σήμερα.
πρώτες εικόνες από το νησί μου αποδεικνύουν το λόγο για τον οποίο ταξίδεψα εδώ. Το άγριο τοπίο του νότου και τα απόκρυπνα βράχια που καταλήγουν στα κρυστάλλινα νερά είναι κάτι το μοναδικό. Το νησί βρισκόταν για χρόνια στη λεγόμενη άγονη γραμμή, κάτι το οποίο το έκανε να διατηρεί ατόφιο το παραδοσιακό κυκλαδίτικό του ύφος, αμόλυντο ακόμα από τη βιομηχανία του τουρισμού. Άλλη μια φανταστική παραλία για να ανακαλύψεις εδώ στην Αμουργό είναι η παραλία του Μούρου. Κρυστάλλινα τα νερά πραγματικά και τριγύρω το απέραντο γαλάζιο. Φοβερή παραλία. Σούπερ. Δεν έχω χρόνο να πέσω γιατί πείνασα. Πάντως είναι πολύ όμορφη παραλία, μαύρο βότσαλο. Η πρόσβαση πολύ εύκολη, έχει δρόμο δηλαδή. Και τα νερά πεντακάθαρα. Πάμε. Και σας έχω εδώ στις ομορφιές της σήμερα. Ναι, αλλά τώρα είναι η καλύτερη ώρα του ταξιδιού. Πάμε για φαΐ. Ισχύει. Μπράβο. Πάμε για φαγητό σε ένα έτσι ωραίο εστιατόριο. Πάμε να φάμε. Πάμε γιατί είμαστε με το πρωινό. Είμαστε μόνο με πρωινό. Από τις 9 ώρα το πρωί. Για να δούμε. Ιδιοκτήτης και μάγειρας. Τι σημαίνει? Το Γιουκάλι είναι ένα τραγούδι της δεκαετίας του 1934 με την ακρίβεια. Είναι του Kurt Weill που μιλάει, οι στίχοι του μιλάνε, είναι γαλλικό τραγούδι, οι στίχοι του μιλάνε για το νησί της ουτοπίας μας. Εκεί που φεύγεις και πας για να αποφύγεις την πραγματικότητά σου. Οπότε, Ναι. επειδή φύγαμε και εμείς από την Αθήνα και ήρθαμε εδώ, κάπως έτσι το ονομάσαμε. Πολύ ωραία. Ωραία. Τώρα αυτό είναι λίγο τρομακτικό που κάνεις. Το βλέπεις. Και εξτρά πλεδάκια και η λίστα των κρασιών. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Κρασάκι. Κρασάκι, ναι. Φάγαμε σαλατικό και φάβα και τώρα ήρθε το κυρίως. Εγώ έχω χοιρινό με πράσα. Εγώ ξεκινάω να τρώω. Και εσύ έχεις λιγκουίνι Μύδια. με μύδια. Καλή μας όρεξη. Ευχαριστούμε παιδιά. Σούπερ ήταν όλα. Είμαι λίγο βρεγμένος. Εντάξει, ναι. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καλημέρα από την Αμουργό. Καλημέρα. Πού πάμε, Δημήτρη? Όχι, αυτό το ρωτάω εγώ. Πού πάμε, Ελευθερία? Πάμε στη χώρα η οποία λέγεται Χώρα. Χώρα της Αμουργού. Φήμες λένε ότι είναι από τις πιο όμορφες των Κυκλάδων. Οπότε Θα σου πω πάμε να κάτι, το και το διαπιστώσουμε. λιμάνι είναι όμως πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Που συνήθως μπορεί το λιμάνι να είναι πιο τουριστικό ή... Όχι, είναι πάρα πολύ ωραίο και το λιμάνι. Και έχει δύο λιμάνια, είπαμε, η Αμουργός, Ναι. τα Κατάπολα που μένουμε εμείς και το Αιγιάννη που ήρθαμε το βράδυ. Το βράδυ, ναι. Οπότε πάμε στη χώρα της Αμουργού να φάμε πρωινό.
να περπατήσουμε στα σοκάκια και σήμερα θα γυρίσουμε το κεντρικό κομμάτι του νησιού. Χθες εγώ πήγα μόνος μου στο νότιο. Γενικές εντυπώσεις, Ελευθερία, από την Αμουργό μέχρι στιγμής, από τις πρώτες ώρες? Να σου πω κάτι, επειδή εγώ χθες πάρα πολύ ωραία. Ναι, όχι, να σου πω όμως μια πάρα πολύ βασική εντύπωση. Είναι το νησί της ηρεμίας. Σε ποια σκιά τα μάτια σου θολώνουν, μικρό πουλί, σ' αγάπησα πολύ. Τα βήματα στα κύματα βουλιάζουν, να σουν εδώ, να σε βρει Ανατολή. Για πολλούς η ομορφότερη των Κυκλάδων. Υπάρχει ένα μυστήριο σε κάθε σοκάκι της. Δρομάκια στενά, πλακόστρωτα, σπίτια λευκά με χρωματιστές λεπτομέρειες. Παλιά καλτερίμια που σε προσκαλούν να τα εξερευνήσεις. Ο κόσμος χαμογελαστός και ευδιάθετος. Σου αρέσει η χώρα? Πάρα πολύ ωραία. Σοκάκια, στενάκια, μαγαζάκια. Από εδώ πάμε. Και φυσικά εξοκλήσια. Ήρθαμε στο Γιασενή για πρωινό εδώ στη χώρα. Πολύ όμορφη χώρα σαν πρώτη εντύπωση. Πάρα πολύ ωραία. Και να πούμε άλλη μια φορά πόσο ήρεμη είναι εδώ η άνθρωποι. Ηρεμία. Εγώ πήραμε κρυσιάτικο, είναι κάτι σαν καγιανά εδώ. Βασικά καγιανά με πιπεριά, Εντάξει, διαφορετικό, δεν έχει μόνο το μάτι. Έχει διάφορα, ναι. Ελιές, τυρί εδώ της Αμουργού. Και η Ελευθερία πήρε ανατολίτικο πρωινό. Εντάξει, πολύ ωραία. Έχει χουρμάδες, έχει ταγίνι, έχει μέλι, έχει αραβιές. Αλλά δεν έχει ενθουσιαστεί όσο εγώ. Μια χαρά είναι. Μ' αρέσει. Καλή όρεξη. Φτάσαμε στους ανεμόμυλους. Αχ. Λοιπόν, από εδώ απολαμβάνεις. Από εδώ η ανεμόμυλη. Από εδώ η ανεμόμυλη, Νάτι. Από εδώ η θέα. Και από εκεί η χώρα Ναι. της Αμουργού που όντως είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πανέμορφη. Βγάλαμε έτσι και 2-3 ωραίες φωτογραφιούλες εδώ. Σε όποιον αρέσει το βίντεο μέχρι στιγμής, όποιος με βλέπει πρώτη φορά, να κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, ένα like αν του αρέσει το βίντεο και ας αφήσει και ένα comment αν έχει έρθει ή αν θα έρθει στην Αμουργό. Περισσότερες φωτογραφίες από το ταξίδι μας στην Αμουργό αλλά και από άλλα ταξίδια που έχουμε κάνει με την Ελευθερία, αλλά και μόνος μου από τις εξορμήσεις, θα βρείτε στο προσωπικό μου προφίλ στο Instagram KD Explorer 10. Τα άκουσες όλα. Τα είπα όλα. Φοβερά είναι. Να σου πω κάτι. Τι? Ωραία είναι αυτά τα μάτια. Εντάξει, φυσάει πάρα πολύ, αλλά... Ελευθερία, κοίτα να δεις εδώ. Εδώ Αν μείνεις εδώ το αστέρια. βράδυ με σκηνή, είναι... Πνευμονία. Όχι πνευμονία, είναι πάρα πολύ πιθανό σενάριο η σκηνή να γίνει παραπέντε. Α, και να φύγεις και να πετάξεις. και να φτάσει στην άξο. Είναι σίγουρο βασικά.
το απέραντο γαλάζιο. Κοιτάξτε νερά. Τρομερό. Εκεί πίσω είναι η Αγία Άννα που θα πάμε μετά, γιατί τώρα φτάσαμε στο σημείο για να ανέβουμε στο μοναστήρι της Κοζοβιώτισσας. Η Ελευθερία φόρεσε κάτι πιο απλό ναι, για τις απαιτήσεις της φωτογράφησης ανεβαίνοντας. Κάτι απλό για να ανέβω. Κάτι απλό, ναι. Και πάμε να περπατήσουμε πάνω στο μοναστήρι να το δείτε από κοντά. Όποιος έρθει, ας έχει μαζί του και νεράκι και καπελάκι. Ναι. Το πρωί βγαίνει ο ήλιος από εκεί απέναντι. Α! Ναι, πρόσεχε. Οπότε όποιος έρθει, ναι, απογευματινή ώρα, από το μεσημέρι και μετά τέτοια ώρα, η ώρα είναι 2, έχει ίσιο, είναι καλύτερα. Το μοναστήρι βλέπει ανατολικά, οπότε λογικά εδώ είναι ένα σποτ για να δεις Ανατολή. Θα βγαίνει ο ήλιος μέσα από τη θάλασσα. Η ανάγκη του ανθρώπου για να είναι κοντά στο Θείο και να προσεύχεται, τον ανάγκασε να δημιουργήσει τέτοια μοναστήρια και να ερχόμαστε κι εμείς και να θαυμάζουμε την ανθρώπινη δύναμη. Η Παναγία Κοζοβιώτισσα αποτελεί το κορυφαίο αξιοθέατο που πρέπει να επισκεφτείτε. Γιορτάζει στις 21 Νοεμβρίου και θεωρείται το κόσμημα του Αιγαίου. Χτίστηκε το 812 μετά Χριστόν και ανακαινίστηκε το 1088. Σύμφωνα με την παράδοση, την εποχή της οικονομαχίας, μια γυναίκα από την Ασία έριξε την εικόνα της Παναγιάς στη θάλασσα για να τη σώσει. Η εικόνα βρέθηκε στην Αγία Άννα και οι κάτοικοι του νησιού θέλησαν να χτίσουν εκεί μια εκκλησία. Μάταια όμως, αφού το βράδυ η εκκλησία γκρεμιζόταν. Απογοητευμένος τότε ο πρωτομάστορας ζήτησε από την Παναγιά να του υποδείξει εκείνη το σημείο. Έτσι, την επόμενη μέρα, πάνω σε ένα απόκρημνο βράχο πολύ ψηλά, βρέθηκαν τα εργαλεία του. Δείγμα πως εκεί ήθελε να αναγερθεί ο ναός. Είμαστε στην παραλία της Αγίας Άννας, είναι το κλεισάκι, θα το δείτε, δεν είναι παραλία, είναι μια πάρα πολύ μικρή αμμουδιά, ωστόσο κάνεις βουτιά από τα βράχια, ναι, μικρή. Και εδώ ήταν η έμπνευση του σκηνοθέτη να κάνει τα γυρίσματα στην Αμουργό και να ονομάσει την ταινία «Το απέραντο γαλάζιο». Έτσι δηλαδή λένε οι πληροφορίες μου. Δεν τον ρώτησα εγώ ίδιος. Δεξιά μας βλέπουμε κάτι γυμνιστές. Και εκεί είναι το εκκλησάκι. Και από κάτω βουτιά. Πώς ήταν η πρώτη σου βουτιά στην Αμουργό, Ελευθερία? Ήταν αναζωογονητική. Δροσερά νερά, όχι κρύα, εντάξει, δροσερά. Δροσερά και βαθέα απότομα, είδες. Ναι, πεντακάθαρα. Εντάξει, σούπερ. Άλλη μια ωραία παραλία είναι αυτή εδώ, του Αγίου Παύλου. Απέναντι είναι το νησάκι Νικουριά, όπου από την πίσω πλευρά εκεί
Έχει μια ωραία παραλία. Νομίζω έχει καραβάκι που μπορείς να πας εκεί πέρα. Το νησί της Αμουργού γενικότερα, να ξέρετε, είναι γνωστό για τις καταδύσεις. Δηλαδή όσοι αγαπούν τις καταδύσεις μπορούν να έρθουν εδώ. Νομίζω γίνονται και έχουν γίνει και αγώνες ελεύθερης κατάδυσης που λαμβάνουν μέρος αρκετοί γνωστοί αθλητές, ξένοι και Έλληνες. Οπότε όποιος από εσάς του αρέσουν οι καταδύσεις, ας το ψάξει και ας περάσει από την Αμουργό, αν δεν το έχει κάνει ήδη. Ελευθερία, πού είμαστε? Είμαστε στην περιοχή του Ασφοντιλίτη. Βασικά είναι ένας εγκαταλειμμένος, ναι, αγροτικός οικισμός. Ήταν κατοικήσιμο, λογικά εδώ πέρα ερχόντουσαν γιατί είχαν τα ζώα, ναι, κτηνοτρόφοι κυρίως. Αλλά το χωριό από ό,τι φαίνεται έχει εγκαταλειφθεί. Έχει εγκαταλειφθεί πολλά χρόνια. Δηλαδή βλέπεις κάποια κουφώματα που υπάρχουν που έχουν μείνει ξύλινα κάπου, άλλα έχουν διαλυθεί τα σπίτια. Ναι. Σου βγάζει μια άβρα τέτοια εγκατάλειψης. Ναι, αλλά ωραία. Ερχόμενος υπάρχει καφέ και εκεί Το στέκι του Μαχαίρα. Το στέκι του Μαχαίρα. Και εκεί στο εκκλησάκι μπορείς να φέρεις το αμάξι και να περπατήσεις προς τα δω. Πάμε, Ελευθερία. Πίσω μου βλέπετε άλλη μια γνωστή παραλία εδώ στην Αμουργό. Είναι η παραλία Παραδείσια. Κρυστάλλινα, τυρκουάζ νερά, ψηλή άμμος, σούπερ. Στην κάτω μεριά και απέναντι είναι το νησάκι που το είδαμε και χθες από την πρώτη παραλία. Την Καλοταρίτισσα μπροστά. Ελευθερία κατεβαίνει έτοιμη με τις πετσέτες. Πάμε λοιπόν για βουτιά. Ωραία παραλία. Σούπερ. Για όσους δεν το έχουν κάνει ήδη, εγγραφή στο κανάλι, like, comment αν θα έρθουν και κοινοποίηση αν τους άρεσε πια τόσο πολύ και θέλουν να το διαδώσουν, ναι, και share. Φωτογραφίες περισσότερες στο Instagram, KD Explorer 10. Άλλη μια ωραία στιγμή από αυτό το ταξίδι έφτασε. Ώρα για φαγητό. Λοιπόν, έχουμε ένα τάκο, πιτάκια αμουριανά με τυρί και τσατσικάκι. Πάρα πολύ ωραίο αυτό, το αμουριανό πιτάκι. Το τυρί, ωραίο. Τηγανιτό είναι, το περίμενα ότι θα ήταν φούρνο, ναι. Τηγανιτό.
Βλέπω ωραίες μερίδες. Και για μένα και για τον αδερφό μου και για την οικογένεια. Καλή όρεξη. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να το πάρω. Ναι. Και εδώ, μάγκες, βλέπουμε ένα κατσικάκι λεμονάτο με πατάτες τηγανιτές. Καλή όρεξη. Καλημέρα, Ελευθερία. Εκεί που καθόμουν στον κήπο, βλέπεις τα κατσικάκια. Να τα. Εκεί που κάθεσαι και ρεμβάζεις στον κήπο, τάκ, τα κατσικάκια. Καλημέρα από την όμορφη, γαλήνια και ήρεμη Αμουργό. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Τι λες αμουργό? Αμουργό. Γιατί έχω να λες αμούργο? Αμουργό. Αμό. Αμουργό. Λέω και μου, το κάνω και μου. Αμουργό. Γιατί? Για να δώσω έμφαση στο ο, αμουργό, να βγάλω αυτό το νοσταλγικό. Α, δεν είναι τυχαίο δηλαδή. Όχι. Να το πούμε αυτό δηλαδή. Ναι, είναι σημαντικό. Αμουργό. Υπάρχει κόνσεπτ από πίσω. Ναι, υπάρχει, αν δεν λέω αμουργό, λέω αμουργό. Να το δίνει. Είμαστε εδώ στο κήπο, το διαμέρισμα που Με μένουμε. λουλουδάκια, με ζωάκια. Ζωάκια. Είδατε πριν είχαμε επισκέπτες. Ναι. Αυτό θα πει το πόσο τα πράγματα εδώ στην Αμουργό Είναι- κυλούν ήρεμα, ομαλά, δηλαδή έχεις τα γίδια σου ελεύθερα στη φύση. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραίο εδώ κάτω. Δεν ξέρω αν ακούγεται τα πουλάκια της. Ωραία. Μάλιστα. Μπόμπα. Αυτός είναι ο όρμος της Αιγιάλης με την ωραία παραλία, με τα τυρκουάζ νερά και άλλες δύο παραλίες στο βάθος, μία εκεί, τρεις και μία πιο πέρα. Στην ουσία είναι τα τρία χωριά, Λαγκάδα, Θολάρια και Ποταμός. Και εδώ ήταν, ας πούμε, το λιμανάκι τους. Κατέβαινε άνθρωποι, είχαν τα ψαροκάικά τους. Μετέπειτα, πολύ μετέπειτα μετήκησαν Ναι, εδώ. ακριβώς. Όταν ξεκίνησε ο τουρισμός ήρθαν εδώ και φτιάξαν τα πρώτα ξενοδοχεία, τα πρώτα εστιατόρια. Ήρθε η ανάπτυξη. Είδαν ότι ήρθε ο τουρισμός στο νησί και έτσι επενδύσαν κάτω στον όρμο της Αιγιάλης. Don't worry about a thing. Every little thing is gonna be alright. Αυτή είναι η απέναντι πλευρά. Πριν ήμασταν εκεί στον ποταμό, κάτω ο όρμος της Αιγιάλης με τα τυρκουάζ νερά. Εδώ, Λαγκάδα. Εκεί είναι η Λαγκάδα και πίσω είναι τα Θολάρια, όπου θα πάμε τώρα. Down at the rising sun, and three little birds singing on my doorstep, singing sweet songs, our melodies pure and true, singing this is my message to you, singing over. Πολύ ωραία είναι εδώ. Α, κοίτα τι ωραία που φαίνεται το απέναντι χωριό από εδώ. Τα Θολάρια. Λυζούμε. Για πες, Τι να πω. κουραστικές. Σούπερ. Εντάξει. Θέλω μια λεμονάδα να πιω τώρα, κρύα. Δεν κουράστηκα, αλλά. Είναι και εγώ κάτι προσεστικό. Ή μια βυσσινάδα. Είμαστε στον δρόμο.
Συνοψίζοντας να πούμε ότι στην Αμουργό, Ελευθερία, νομίζω συμφωνείς σε αυτό που θα πω, είναι δύσκολο να φας άσχημα. Δηλαδή νομίζω πρέπει να το ψάξεις για να το βρεις το άσχημο το φαγητό. Έχει φοβερά μεσοδοπόλια και εστιατόρια, δεν μπορούμε να πάμε σε όλα εννοείται, τώρα έχουμε... εντάξει. Ξέρεις κάτι, είναι και η ποιότητα, αλλά είναι ότι εκτός ότι αυτά που τρως είναι ποιοτικά, έχουν τα κρέατα δικά τους, έχουν τα δικά τους μποστάνια, είναι και ιδιαίτερα. Ναι. Δηλαδή τρως πράγματα που δεν τα έχεις ξαναδοκιμάσει. Φοβερό. Επίσης να πούμε ότι το νησί έχει 3 κάμπινγκ. Έτσι, δηλαδή για τους κάμπερς είναι ιδανικός προορισμός, το γνωρίζουν κάθε καλοκαίρι, δηλαδή έρχεται κόσμος εδώ. Πολλά μονοπάτια για πεζοπορία, εννοείται, όσοι δηλαδή αρέσουν hikers. Σούπερ, πάρα πολύ καλές εκτυπώσεις. Πώς το χαρακτήριζες την Αμουργό? Είναι αυθεντικό νησί. Ναι. Κατσικούλες παντού, στο τοπίο. Ναι, περνάνε συνέχεια. Πολύ ζώο, Ναι. Κατσίκες ελεύθερες, μας κάνει και επίσκεψη το πρωί, είδατε. Μπάνι, πού θα κάνουμε σήμερα, είσαι αποφασίσει? Εγώ πιστεύω πτύξουμε? ότι θα κάνουμε στην παραλία την... Στο Μαλτέζι? Στο Μαλτέζι. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει το τραγούδι «Το βαπόρι στο λιμάνι, γεια σου Σκοπελίτη Γιάννη». Ο Σκοπελίτης. Αυτός είναι ο Σκοπελίτης που αναφέρεται το τραγούδι. Αυτός, Αυτός είναι, ναι. Και Γιάννης πρέπει να είναι ο καπετάνιος. Είναι το καράβι το οποίο ενώνει τον Άξο και την Αμουργό με τις μικρές Κυκλάδες. Ηρακλιά, Σκηνούσα, Κουτουλουπού, Κουφονίσια, Νάτος Σκοπελίτης. Στην Αμουργό θα νιώσεις ότι έχεις ξεχάσει τα πάντα. Φταίει το μικροκλίμα και το τοπίο, η γαλήνη και η ηρεμία που σου μεταδίδουν οι άνθρωποι του. Ακόμη δεν έχω καταφέρει να δώσω απάντηση. Γι' αυτό που είμαι σίγουρος όμως είναι ότι αν πας θα το νιώσεις κι εσύ. Άλλο ένα όμορφο σημείο στην Αμουργό είναι αυτό που βρίσκουμε τώρα. Πίσω μου βλέπετε το εκκλησάκι του Αγίου Παντελεήμωνα. Μπροστά έχει μια ωραία παραλία, αλλά η φοβερή παραλία είναι από την πίσω πλευρά και είναι αυτή. Είναι η παραλία Μαλτέζι και είναι από τις λίγες, για μένα είναι η τρίτη που βλέπω, με ψηλή άμμο, τυρκουάζ νερά, πεντακάθαρα νερά και προσφέρεται για ωραίες βουτιές, δροσερές βουτιές, γιατί τα νερά είναι δροσερά γενικά στην Αμουργό. Συνοψίζοντας λοιπόν να πούμε ότι η Αμουργός είναι ένα πανέμορφο νησί για γαλήνιες, ήσυχες διακοπές, ζεστούς ανθρώπους, με τα κάθαρα νερά, πάρα πολύ καλό φαγητό, αφού τα περισσότερα εστιατόρια στηρίζονται σε κρέατα από εδώ, ντόπια, τυρί ντόπιο, ζαρζαβατικά ντόπια, οπότε πραγματικά θα δυσκολευτείτε πάρα πολύ να φάτε κάτι κακό. Όποιος βλέπει το βίντεο μην ξεχάσει να κάνει εγγραφή, είναι πάρα πολύ σημαντική, like, comment αν έχει έρθει, αν θα ξαναέρθει. Σίγουρα, όπως λέω σε αυτές τις αποστολές που κάνω στα νησιά, μέσα σε 3 και 4 μέρες δεν μπορείς να γυρίσεις όλες τις ομορφιές του νησιού. Προσπαθώ όμως να καλύψω όλο και περισσότερα μέρη, περισσότερες παραλίες, ώστε να πάρετε κι εσείς μια έτσι γεύση, μια εικόνα από τον κάθε προορισμό, έτσι και εδώ από την Αμουργό, για να έρθετε κι εσείς το
το καλοκαίρι ή όποτε θέλετε να απολαύσετε την μαγεία, τη γαλήνη, την ησυχία. Εδώ. Κάπου εδώ τελειώνει το ταξίδι μας στην Αμουργό. Στην Αμουργό. Ελπίζω να έπεισα κάποιους από εσάς να τη βάλετε στη λίστα σας για το φετινό καλοκαίρι. Να περάτε καλά. Καλό καλοκαίρι, καλές διακοπές. Και φύγαμε. Και τώρα φύγαμε. Τα λέμε. Γεια σας.